Ο έρωτας, ο ωραίος έρωτας ήταν ο Γιάννης. Τότε που ήμουνα κι εγώ ωραία. Ξέρεις πώς ήμουνα εγώ? Ξέρω. Είχα την κορμάρα μου, είχα τη μαλούρα μου, τη φουντωτή. Τα ακούνε κορμί και φουντωτό μαλλί 2 μέτρα έφτανα. Μην βλέπεις τώρα που πατσούρεψα. Βρε τι Τσέχοφ του διάβασα. Τι Μπρέχτ, τι Ευρυπίδη, Εσχύλο, Κρυσναμούρτη. Ο Μπρέχτ του άρεσε πιο πολύ. Δεν ξέρω τι διάλογο καταλάβαινα, αλλά του άρεσε. Κι εγώ μπορεί να το ήθελα, μπορεί να το ευχαριστιόμουν, αν δεν μου βγαίνει αυτό το κύμα. Ένα κύμα από που ερχόταν και που πήγαινε. Ένα κύμα μου τυλίγε το κεφάλι, μου πνίγε τα αυτιά, σαν να μπαίναν νερά παντού μέσα στο σώμα μου. Κύματα άγρια φορτουνιασμένα, μισοπέλαγα ήμουνα και πνιγόμουνα. Νερά, νερά, παντού. Σου φαίνεται παράξενο, Εγώ όμως νιώθω σαν να καθάρισα. Καταλαβαίνεις, τα βγάλαν όλα από μέσα. Όλα. Μήτρα, σάντικες, οθήκες, όλα. Πεταχτήκανε στα σκουπίδια. Όλα. Είχα ακούσει τέτοιες ιστορίες από τη φίλη μου τη Μαρίνα. Σήκωσα το σεντόνι για να το διαπιστώσω και τρόμαξα. Γιατί καλός ο συγχωρεμένος το σεξ, αλλά διψήφιο αριθμός τα εκατοστά δεν έπιανε. Τον σκέπασα αμέσως και λέω δεν είναι δυνατόν. Τώρα εγώ ζω τη φαντασίωσή μου. Δίπλα μου δηλαδή ένας άντρας με ένα, καταλαβαίνετε, σαν το Μετροπόντικα. Μαρίνα, χάνω τη μνήμη μου. Σε λίγο το μυαλό μου θα γίνει σαν την μπλε οθόνη ενός υπολογιστή που κρασάρει και όσες επανεκκινήσεις και αν μου κάνετε, δεν θα επανέλθω ποτέ στην κανονική μου λειτουργία. Θα είμαι ένα τίποτα, χωρίς παρελθόν, χωρίς μέλλον. Θα γίνω σαν τη Διέτη Σκαντάλο στο χωριό, που είχε αυτό το βλέμμα του ροφού. Ποιο σουντόκου, μωρή Μαρίνα. Ποιες αρχές άνοιας. Αχ, τζάμπα απολύθηκα. Και τώρα να σας πω, εδώ που γνωριστήκαμε, θα σας πω και το άλλο. Ντρέπομαι να σας το πω, αλλά θα το πω. Τσούζι. Κι εγώ τσίριζα. Μα να παίρνουν τα παιδιά χωρίς να σε ρωτήσουν. Γιατί λέει δεν είμαι καλή μάνα, γιατί δεν πάνε κάθε μέρα σχολείο, γιατί πίνουν νούζα, γιατί βαράω, έχω νεύρα, ρε στο διάλο, στο διάλο. Ο Μπέμπης μου, ο Μπέμπης μου, της άρπαξε το χέρι και έκοψε τα δόντια του. Και αυτή έβγαλε τσιρίδες και τον έβασε στην τούλα. Εκεί σε κατάνε και η κυρία Ζωζό. Η κυρία Ζωζό. Και δεν έλεγε για προστασίες και τέτοια. Μόνο στεκότανε. Στεκοτάκι. Αμίλητη. Αχ, τι έκανες ρε μαλάκα, μπήμπη, καλά μαλάκας είσαι ρε. Μαλάκας είσαι τελείως. Τι κάνεις ρε, καταστασίες ρε. Τι. Συγγνώμη κύριε Λίλη μου, ναι. Δεν θα τον ξαναπώ με τέτοιες λέξεις. Όχι. Ναι, καλέ, φυσικά θέλω να έρχομαι να τον ευλέπω. Μάνα τους είμαι. Και να ξέρεις κυρία Λίλη, την άλλη φορά που δεν ήρθα, είχε πολλή κίνηση στους δρόμους. Είχε πάρα πολλή κίνηση στους δρόμους. Και εγώ έρχομαι και από μακριά. Έλα μου ρε κυρία Λίλη μου, έλα. Άντε φέρε μου και τον Κωστάκι μου να τον εδώ λιγάκι, άντε.